Το βιβλίο μας επιτέλους κυκλοφόρησε και στα ελληνικά και στα αγγλικά. Σταμάτα να κορνάρεις. Πεταχτήκαμε ως στην Αγγλία για να το παρουσιάσουμε. Η Σκομάντι μας έδωσε σκουτεράκια για να κάνουμε έτσι άνετη τις βολτίτσες μας και μια αγγλική εταιρεία μας χορήγησε και εξοπλισμό ταξιδιού. What? Με αφορμή την κυκλοφορία του βιβλίου μας στα αγγλικά, πεταχτήκαμε στην Αγγλία για να το παρουσιάσουμε. Πήγαμε στο Overland Event, μια συνάντηση ανθρώπων που ταξιδεύουν με μοτοσικλέτα. Είδαμε παλιούς μας γνωστούς, αλλά είχαμε και την ευκαιρία να γνωρίσουμε από κοντά πολλούς και ενδιαφέροντες ταξιδιώτες που μέχρι τώρα ακολουθούσαμε μέσω του ίντερνετ. Ακούσαμε φοβερές ιστορίες από ανθρώπους που ταξιδεύουν μισό αιώνα τώρα, αλλά και από νεότερους που ταξιδεύουν με μηχανές πίστας, με παπάκια και γενικά με ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Στο event μας περίμεναν και δύο ολοκαίνουργια σκούτερ από τη Σκομάντι και αφού κατάφερα να πείσω την Αλεξάνδρα ότι είναι πολύ πιο βολικά και άνετα στην οδήγηση από τη Βέσπα μας, κάναμε και ένα μικρό road trip ως το Mercy Island για να δούμε το scooter rally που διοργανώνεται κάθε χρόνο εδώ και 25 χρόνια. Ήταν ό,τι πιο βρετανικό έχουμε δει. Ένα πράγμα νομίζω πως αρκεί να σας πω. Έχουν ένα αγώνισμα που ονομάζεται Beer and Banana. Γκουγκλάρετε το και θα καταλάβετε τι εννοώ. Πέρα από τον χαμόλη αυτής της καινούργιας πληροφορίας και των γνωριμιών, μας περίμενε και μια τεράστια έκπληξη. Μια βρετανική εταιρεία μας χορήγησε ολοκαίνουργιο εξοπλισμό. Κράνος, γάντια, μπουφάν, παντελόνι, μπότες, όλα επί δύο και για τους δυο μας. Τα κράνη είναι της Vemar, ενώ όλα τα υπόλοιπα είναι της Armor. Εννοείται, το πρώτο πράγμα που κάναμε με το που γυρίσαμε Ελλάδα ήταν να τα φορέσουμε και να κάνουμε ένα κοντινό ταξιδάκι λίγων ημερών για να τα δοκιμάσουμε. Αυτό που με εντυπωσίασε ήταν πως όλα μας έκατσαν ακριβώς και δεν χρειάστηκε να αλλάξουμε τίποτα. Σαν να ήταν κομμένα και ραμμένα μόνο για μας. Οι μπότες, παρά το μέγεθός τους, ήταν ιδιαίτερα άνετες για το καθημερινό περπάτημα, με το φερμουάρ στο πλάι και το scratch scratch για εύκολο φόρεμα. Τα μπουφάν και τα παντελόνια είχαν άπειρες τσέπες και θικούλες για όλα μας τα μικροπράγματα. Εκτός από το παντελόνι της Αλεξάνδρας, αλλά μου είπε ότι τα γυναικεία συνήθως έτσι είναι ούτως ή άλλως. Και ευτυχώς είχαν και εξαιρισμούς με φερμουαράκι, τους οποίους είχαμε συνέχεια ανοιχτούς εννοείται για να αντέξουμε στα 35 και στα 40. Αλλά το αγαπημένο μου απ' όλα είναι νομίζω το κρανάκι. Μικρό, πανάλαφρο, με αεραγωγούς και με τεράστιο τζάμι που κατεβαίνει μέχρι το σαγόνι για να μην καταλαβαίνεις ούτε από βροχή ούτε από κρύο. Και αγαπημένο μου highlight φυσικά το πτυσσόμενο γυαλί ηλίου. Βγήκε ήλιος, τάκ, το κατεβάζεις. Κρύφτηκε. Τσακ, το ανεβάζεις. Τέρμα το στράβωμα κάθε απόγευμα ή το ψάξιμο για το που έχεις τα γυαλιά ηλίου ή που να τα βάλεις ανοιχτώσει. Το λατρεύω αυτό το κράνος. Κάτω στην περιγραφή έχω αφήσει τα link στα οποία μπορείτε να βρείτε τον εξοπλισμό μας, τα κράνη της Vemar και όλα τα υπόλοιπα από την Armor, καθώς επίσης και link για να βρείτε το βιβλίο μας στα αγγλικά ή στα ελληνικά. Να πω ότι το βιβλίο μας έχει πάει πάρα πολύ καλά, τόσο που δεν το περιμέναμε. Εννοώ ότι έχουμε ακούσει πάρα πολύ ωραία σχόλια και κριτικές από όσους το έχουν μέχρι τώρα διαβάσει. Οπότε όσοι ψήνεστε για ταξιδιωτικές ιστορίες από Αφρική μεριά, ρύζι και χώμα. Link στην περιγραφή. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Φιλιά! Ναι, δεν κρατιέμαι, πρέπει να σας πω κάτι ακόμα. Σε πολύ λίγο καιρό ξεκινάμε το ταξίδι. Σε πολύ λίγο καιρό. Γι' αυτό μείνετε συντονισμένοι.